Αυτό που πρόκειται να δείτε είναι πραγματικά πλάνα μάχης, η ομή πραγματικότητα του πολέμου στην Ουκρανία και αυτό που θα σας δείξω τώρα. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θα το πίστευαν αν δεν ήταν καταγεγραμμένο. Κοιτάξτε αυτή τη γη, κάθε λακκούβα, κάθε σημάδι έκρηξης διηγείται ιστορίες αίματος, υδρότα και αποφασιστικότητας. Αυτό το έδαφος έχει ήδη διεκδικηθεί στο παρελθόν. Οι κρατήρες δεν εμφανίζονται από το πουθενά. Ο καθένας τους μπορεί να κόστισε ζωές. Κάθε προηγούμενη έκρηξη σημάδεψε αυτό το έδαφος με τη μνήμη σφοδρών μαχών. Έτσι είναι η Ουκρανική γραμμή του μετώπου. Μια κόλαση από γη και φωτιά, όπου κάθε θέση αξίζει χρυσάφι, όπου κάθε χαρακόμμα μπορεί να σημαίνει τη διαφορά ανάμεσα στο να κρατήσεις τη γραμμή ή να χάσεις έδαφος τους εισβολείς. Σε αυτό το χαρακόμμα που βλέπετε τώρα, 6 Ρώσοι στρατιώτες προχωρούν με έναν ξεκάθαρο στόχο: να εκδιώξουν τους Ουκρανούς υπερασπιστές, να καταλάβουν τη θέση και να δημιουργήσουν ένα σημείο ελέγχου. Και τα χαρακόμματα λοιπόν ακόμα και στον σύγχρονο πόλεμο, με drones και προηγμένη τεχνολογία, παραμένουν κρίσιμα. Προσφέρουν προστασία από άμεσο πυρ και θραύσματα, αλλά μπορούν επίσης να γίνουν θανατηφόρες παγίδες. Είναι στενοί διάδρομοι χωρίς χώρο για τρέξιμο. Οι 6 άνδρες που βλέπετε είναι οπλισμένοι, εκπαιδευμένοι και κινούνται σαν μια μονάδα. Κινούνται τακτικά, με τα όπλα στα χέρια, ελέγχοντας κάθε γωνία, κάθε σκιά, κάθε πιθανό σημείο ενέδρας. Ένας από αυτούς σηκώνεται για καλύτερη ορατότητα μπροστά. Είναι σίγουροι, νομίζουν ότι έχουν τον έλεγχο της κατάστασης, αλλά δεν τον έχουν. Αυτό που ακολουθεί είναι εντυπωσιακό. Από την άλλη πλευρά αυτού του χαρακόμματος βρίσκεται ένας εγγέτη, ένας στρατιώτης του θρυλικού τάγματος K2, μιας επίλεκτης μονάδας των αμυντικών δυνάμεων της Ουκρανίας. Είναι γνωστή για την άγρια αντοχή της, για το ότι δεν υποχωρεί ποτέ όταν η πατρίδα τη χρειάζεται. Το τάγμα K2 δεν είναι απλώς μια ακόμη στρατιωτική μονάδα. Είναι πολεμιστές που έχουν εξειδικευτεί σε επιχειρήσεις άμεσης μάχης, γνωστοί για τον θανατηφόρο συντονισμό τους μεταξύ πεζικού, drones και πυροβολικού. Είναι στρατιώτες που μετέτρεψαν την υπεράσπιση κάθε εκατοστού της Ουκρανικής γης σε ζήτημα προσωπικής τιμής. Και ανάμεσα σε αυτούς τους πολεμιστές ήταν ο Βαντίμ. Μόλις κατάλαβε ότι οι Ρώσοι έρχονταν κατευθείαν προς το καταφύγιό του. Η θέση του, το κομμάτι Ουκρανικής γης που ορκίστηκε να υπερασπιστεί και είχε δευτερόλεπτα, μόνο δευτερόλεπτα, για να αποφασίσει τι θα κάνει. Φανταστείτε τον εαυτό σας σε αυτή την κατάσταση. 6 οπλισμένοι άνδρες να προχωρούν και εσείς είστε μόνος. Οι περισσότεροι από εμάς, σε μια τέτοια κατάσταση, πιθανότατα θα παγώναμε. Τα πόδια θα έτρεμαν. Η καρδιά θα χτυπούσε τόσο δυνατά που θα την ένιωθες στο λαιμό σου. Το μυαλό θα ούρλιαζε να κάνεις πίσω, να κρυφτείς, να καλέσεις ενισχύσεις, να κάνεις οτιδήποτε εκτός από αυτό. Το να αντιμετωπίσεις 6 εχθρούς μόνος είναι κάτι που κάθε στρατιωτικό εγχειρίδιο αποτρέπει. Δεν συγκρούεσαι με 6 φορές μεγαλύτερη δύναμη χωρίς υποστήριξη. Αλλά ο Βαντίμ ήταν φτιαγμένος από άλλο υλικό. Δεν πρόλαβε καν να φορέσει το αλεξίσφαιρο γυλαίκο του και το κράνος έμεινε πίσω. Υπήρχε χρόνος να σκεφτεί την προσωπική του ασφάλεια. Ο Βαντίμ έκανε μια επιλογή. Προτίμησε την ταχύτητα αντί για την προσωπική προστασία. Κάθε δευτερόλεπτο μετρούσε. Προτίμησε να είναι απροστάτευτος αλλά σε θέση μάχης, παρά ασφαλής αλλά καθυστερημένος. Εκείνη την κρίσιμη στιγμή. Μόνο αυτός, το όπλο του και η αδιάλακτη αποφασιστικότητά του να μην αφήσει αυτούς τους εισβολείς να πάρουν ούτε ένα μέτρο Ουκρανικής γης παραπάνω. Ο Βαντίμ ανοίγει πυρ. Ο ήχος των πυροβολισμών αντυχεί στα χαρακόμματα σαν βροντί. Οι 6 Ρώσοι ναι και οι 6 παθαίνουν τη μεγαλύτερη τρομάρα της ζωής τους. Ήρθαν περιμένοντας να βρουν μια άδεια θέση, εγκαταλελειμμένοι λόγω της πίεσης της ρωσικής προέλασης ή, το πολύ, μια αδύναμη αντίσταση
που θα μπορούσαν γρήγορα να καταβάλουν με την αριθμητική τους υπεροχή. Ανταυτού βρήκαν καθαρή μανία. Οι εισβολείς προσπαθούν να αντιδράσουν, ψάχνοντας απεγνωσμένα κάλυψη, ενώ τα όπλα τους προσπαθούν να εντοπίσουν την προέλευση των πυροβολισμών, αλλά συνειδητοποιούν γρήγορα ότι βρίσκονται στη μεγαλύτερη παγίδα της ζωής τους. Η πρωτοβουλία που είχαν χάθηκε μέσα σε δευτερόλεπτα. Η προέλαση σταμάτησε από τη σιδερένια θέληση ενός αμυντικού. Ο φόβος που δεν ένιωθαν πριν, τώρα κυριεύει τον καθένα τους. Αρχίζουν να υποχωρούν, και εδώ είναι που πρέπει να καταλάβεις κάτι σημαντικό, που αφορά αυτό που συνέβη, αυτό που έκανε ο Βαντίμ. Ακόμα κι αν ήταν μια ενστικτώδης αντίδραση και όχι ένα προκαθορισμένο σχέδιο, ακολουθεί μια καταστροφική στρατιωτική τακτική αρχή. Όταν άνοιξε πυρ και ανάγκασε τους Ρώσους να υποχωρήσουν, τους καθήλωσε, δηλαδή έσπασε την ορμή της επίθεσής τους και τους έβαλε σε κατάσταση επιβίωσης και σε άτακτη υποχώρηση. Είναι τέλειοι οι στόχοι, βγαίνουν από προστατευμένες θέσεις, τρέχουν σε ανοιχτό πεδίο, χάνουν το συντονισμό τους και σκέφτονται μόνο να ξεφύγουν. Είναι ακριβώς εκεί που μπαίνουν τα drones και το πυροβολικό του τάγματος K2 που ήδη παραμόνευαν, παρακολουθούσαν την περιοχή και περίμεναν τη σωστή στιγμή για να δράσουν. Αυτός ο συντονισμός μεταξύ πεζικού στο έδαφος και αεροπορικής υποστήριξης, ακόμα κι αν ήταν μια γρήγορη και όχι πλήρως σχεδιασμένη απάντηση, είναι αυτό που κάνει τις Ουκρανικές δυνάμεις τόσο θανατηφόρες. Οι Ρώσοι βρέθηκαν σε μια από τις πιο επικίνδυνες καταστάσεις του σύγχρονου πολέμου. Να υποχωρείς πανικόβλητος, υποπειρά. Ο Βαντίμ σταματάει για μια στιγμή για να επαναφορτήσει εκείνα τα λίγα κρίσιμα δευτερόλεπτα όπου ένας στρατιώτης είναι ευάλωτος, όπου όλα μπορούν να αλλάξουν. Και ακριβώς εκείνη τη στιγμή μια βίαιη έκρηξη ταρακουνά το χαρακώμα. Ίσως ήταν ουκρανικό ντρόουν που παρακολουθούσε την ομάδα ή μια χειροβομβίδα. Η απόλυτη χάος επικρατούσε, χώμα, καπνός και θραύσματα πετούσαν στον αέρα. Οι Ρώσοι υποχωρούν περισσότερο, όχι μόνο έκπληκτοι αλλά και τρομοκρατημένοι. Ένας από αυτούς στέκεται ακίνητος, αποπροσανατολισμένος, κοιτάζοντας γύρω του για να καταλάβει από πού έρχονται οι πυροβολισμοί. Εκείνη η απλή προέλαση είχε μετατραπεί σε εφιάλτη. Μπορείς να δεις τον πανικό να τον κυριεύει, τη στιγμή που ο στρατιώτης καταλαβαίνει ότι όλα πήγαν στραβά. Και ο Βαντίμ λοιπόν δεν υποχωρεί, προχωράει λίγο πιο μέσα στο χαρακώμα, διατηρώντας την πίεση, δείχνοντας τους εισβολείς ότι αυτή η γη έχει ιδιοκτήτη και ότι αυτός ο ιδιοκτήτης δεν πρόκειται να την εγκαταλείψει. Βλέποντας ότι δεν θα ολοκλήρωναν την αποστολή, το κόστος θα ήταν υπερβολικό, ότι εκείνος ο ένας Ουκρανός είχε περισσότερη αποφασιστικότητα από 6 από αυτούς μαζί. Οι εισβολείς παίρνουν τη μόνη απόφαση που τους απομένει, να τρέξουν πίσω στις γραμμές τους, να εγκαταλείψουν την αποστολή και να σώσουν τις ίδιες τους τις ζωές. Αλλά βγαίνοντας από τα χαρακώματα προς το ανοιχτό πεδίο, εκτέθηκαν πλήρως σε εκείνη τη στενή προστασία του χαρακώματος. Πριν φαινόταν σαν παγίδα, τώρα ήταν το μόνο που τους κρατούσε ζωντανούς και το εγκατέλειψαν. Και ο Βαντίμ και το τάγμα K2 δεν ήταν μόνοι, καθόλου μάλιστα. Το ουκρανικό πυροβολικό ήδη εντόπιζε τις θέσεις τους. Οι χειριστές drone, αυτοί οι σύγχρονοι πολεμιστές που μάχονται μέσω οθονών αλλά με θανατηφόρα ακρίβεια, ήταν ήδη στον αέρα. Οι καμερές τους είχαν ήδη εντοπίσει τους στόχους και το κυνήγι είχε ξεκινήσει. Το τάγμα K2 αυτά είναι γνωστό για αυτό. Ο τέλειος συντονισμός μεταξύ των στρατιωτών τους στο έδαφος και των χειριστών των ντρόουν και του πυροβολικού τους. Είναι μια πολεμική μηχανή που δεν συγχωρεί εισβολής. Μπορείς να δεις τον καπνό από τις εκρήξεις να πολλαπλασιάζεται στο πεδίο της μάχης. Ένας-ένας, οι στρατιώτες που τόλμησαν να εισβάλλουν σε ουκρανικό έδαφος βρέθηκαν αντιμέτωποι με τη δικαιοσύνη που έρχεται από τον ουρανό. Ένας από αυτούς προσπαθεί να κρυφτεί ανάμεσα στα δέντρα, ίσως πιστεύοντας ότι η κάλυψη των φύλων θα τον προστάτευε από τα ηλεκτρονικά μάτια των ντρόουν. Τρέχει, σκύβει, περιμένει, αλλά τα δέντρα δεν τον σώζουν. Τα ουκρανικά ντρόουν χειρίζονται χειριστές που γνωρίζουν κάθε εκατοστό αυτής της περιοχής, που έχουν ήδη κυνηγήσει δεκάδες εισβολείς
προσπαθώντας την ίδια τακτική. Η έκρηξη που τον χτυπά είναι ακριβής, υπολογισμένη, αναπόφευκτη. Κάποιος τρέχει απελπισμένα σε ανοιχτό πεδίο, χωρίς προορισμό. Απλώς θέλει να φύγει από την κόλαση. Κοιτάζει τον ουρανό, δείχνοντας τον τρόμο του. Γιατί ξέρει ότι ο θάνατος έρχεται από ψηλά. Ξέρει ότι κάπου, χιλιόμετρα μακριά, ένας Ουκρανός χειριστής καθοδηγεί ένα μικρό ντρόουν γεμάτο εκρηκτικά κατευθείαν προς αυτόν. Ακόμα προσπαθεί να πυροβολήσει τα drones, σημαδεύοντας με το τουφέκι του προς τον ουρανό. Σαν να μπορούσε αυτό να αλλάξει τη μοίρα του, σαν οι σφαίρες να μπορούσαν να σταματήσουν αυτό που ερχόταν. Τρέχει μερικά μέτρα, σκοντάφτει στο ανώμαλο έδαφος που έχει σημαδευτεί από προηγούμενες μάχες, σηκώνεται παραπατώντας, πυροβολεί ξανά προς τα πάνω, απελπισμένες ρηπές που δεν πετυχαίνουν τίποτα πέρα από τον άδειο αέρα. Δεν βοηθάει να ακούει. Ποτέ δεν θα έλυνε τίποτα. Ένας τρίτος Ρώσος στρατιώτης κινείται μέσα από αυτοσχέδια χαρακόμματα, ψάχνοντας για οποιαδήποτε τρύπα μπορεί να χωθεί, σημαδεύοντας με το τουφέκι του προς τον ουρανό, προσπαθώντας να ρίξει οτιδήποτε πετάει από πάνω του. Η απόγνωση φαίνεται σε κάθε του κίνηση. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα, ένα ντρόν FPV, εκείνα τα μικρά τροποποιημένα τετρακόπτερα που έχουν γίνει ο εφιάλτης των Ρώσων εισβολέων, βρίσκει τον στόχο του με χειρουργική ακρίβεια. Ο τελευταίος στρατιώτης περιπλανιέται στο κατεστραμμένο έδαφος, εντελώς χαμένος, χωρίς να ξέρει που να πάει, χωρίς επικοινωνία με τη μονάδα του, πιθανότατα χωρίς καν να καταλαβαίνει τι ακριβώς συνέβη. Πιθανότατα θα αναρωτιόταν πώς μια ομάδα 6 ατόμων μετατράπηκε σε ατομικό κυνηγητό ή πως μια απλή αποστολή κατάληψης μιας θέσης κατέληξε έτσι. Μετατράπηκε σε αγώνα για επιβίωση. Μπορείς να νιώσεις την απόγνωσή του σε κάθε αβέβαιο βήμα. Λίγο πιο πέρα, μερικές εκρήξεις φωτίζουν το πεδίο με καπνό, τρέχει προς τον καπνό, ίσως ψάχνοντας συντρόφους που μπορούν να τον βοηθήσουν. Ίσως απλώς χαμένος στο χάος και τον πανικό, χωρίς να μπορεί πια να σκεφτεί καθαρά. Και τότε... Μπουμ! Άλλη μια έκρηξη. Άλλος ένας εισβολέας που δεν θα επιστρέψει σπίτι του. Το τάγμα K2 εξόντωσε όλους τους εισβολείς. Κανείς δεν ολοκλήρωσε την αποστολή ή πήρε τη θέση που ήρθε να καταλάβει. Πολλοί αποκάλεσαν τον Βαντίμ ουκρανικό Ράμπο. Μετά από αυτές τις εικόνες που ήρθαν στο φως, άλλοι τον είπαν αληθινό εξολοθρευτή, σαν να ήταν κάποιο είδος άφθαρτης μηχανής. Αλλά η αλήθεια είναι πιο απλή και κατά κάποιον τρόπο πιο δυνατή. Ήταν ένας ήρωας από σάρκα και οστά. Ένας απλός άνθρωπος που, όταν βρέθηκε αντιμέτωπος με το αδύνατο, έκανε κάτι εξαιρετικό. Αλλά η ιστορία του, αυτή η απίστευτη ιστορία θάρρους ενός άντρα ενάντια σε 6, αποφασιστικότητας ενάντια στους αριθμούς, έχει ένα τέλος που ραγίζει την καρδιά οποιουδήποτε καταλαβαίνει το αληθινό κόστος της ελευθερίας. Βαντίμ, ο άντρας που μόνος του αντιμετώπισε 6 εισβολείς, χωρίς να διστάσει, χωρίς προστατευτικό εξοπλισμό, που δεν υποχώρησε όταν κάθε λογικός άνθρωπος θα είχε υποχωρήσει, που υπερασπίστηκε το καταφύγιό του σαν λιοντάρι που υπερασπίζεται την επικράτειά του, που έδειξε σε όλο τον κόσμο τι σημαίνει να είσαι Ουκρανός. Λοιπόν, αργότερα έχασε τη ζωή του στη μάχη. Έχασε τη ζωή που έδωσε για την Ουκρανία, για την ελευθερία του λαού του. Για να μην πατήσουν εισβολείς σαν αυτούς σε ουκρανικό έδαφος, χωρίς να πληρώσουν το υψηλότερο τίμημα, για να παραμείνουν οι πόλεις τους, οι οικογένειές τους, το έθνος τους ελεύθερα. Και εσύ, τι νομίζεις ότι πέρασε από το μυαλό του Βάντι με εκείνη τη στιγμή που αποφάσισε να αντιμετωπίσει 6 εισβολείς μόνος του? Γράψε τη γνώμη σου στα σχόλια. Αν θαυμάζεις το θάρρος του ουκρανικού λαού και θέλεις να μάθουν περισσότεροι άνθρωποι τέτοιες ιστορίες, μοιράσου αυτό το βίντεο και κάνε εγγραφή στο κανάλι. Μια αγκαλιά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.